Βασίλη, πλέον είμαστε στο 2022. Δεν ξέρω πώς νιώθεις γι' αυτό. Χαρά και προσμονή. Κάποια στιγμή στο 2022 να μπορούμε να μιλάμε όλοι πιο άνετα, να ξαναγυρίσουμε στις παλιές μας συνήθειες, να είναι μια χρονιά η οποία θα μας δώσει τη δυνατότητα πλέον να αποκαλούμε τον COVID ένα ιστορικό γεγονός του παρελθόντος και όχι κάτι που θα απασχολεί η καθημερινότητά μας. Το εύχομαι να γίνει άμεσα, να επανέλθουμε πραγματικά στη ρουτίνα μας, στην όμορφη ρουτίνα που παλιά μας είχε κουράσει, αλλά τώρα την ψάχνουμε, να γίνουν όλα φυσιολογικά. Είναι η πρώτη Τρίτη του χρόνου. Την περνάμε μαζί. Και σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ για την ανταπόκριση. Σε φέραμε εδώ στο όμορφο Παγκράτη, στο κέντρο στην Αθήνα. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστώ για τον χρόνο. Το πρωινό μαζί σου έχει ενδιαφέρον. Θα συζητήσουμε έτσι όμορφα πράγματα. Ελπίζω να βρεθεί έτσι, να τύχουν του αντίστοιχου ενδιαφέροντος και από όσους μας παρακολουθήσουν. Να πούμε πως είμαστε ένα εξαιρετικό μαγαζί. Πολύ φημισμένο για το πρωινό του, το Boy. Ναι. Είναι στο μαγαζί της Μαργαρίτας. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Πρώτη εβδομάδα του χρόνου, πρώτη Τρίτη. Διανύουμε το μήνα που είναι για την ευαισθητοποίηση της πρόληψης του καρκίνου τραχύλου της μήτρας. Θεωρώ ότι είναι κάτι που αφορά πάρα πολύ κόσμο. Εμείς ως επαγγελματίες στον χώρο της υγείας που προάγουμε την επικοινωνία σε θέματα υγείας, προσπαθούμε να βρούμε τρόπους ώστε να περάσουμε τα μηνύματα της ευαισθητοποίησης με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και θα ήθελα από σένα τη συμβουλή σου, τι πρέπει να βελτιώσουμε, να διορθώσουμε. Εσύ παρακολουθείς πολύ στενά το κομμάτι της πρόληψης. Κοίταξε Γιώργο, ξεκίνησε έτσι η συνάντησή μας σήμερα λέγοντας ότι είναι η πρώτη Τρίτη του 2022 και είναι πραγματικά εντυπωσιακό πως σχεδόν 70-75 χρόνια μετά εξακολουθούμε να βασίζουμε την πρόληψη του καρκίνου τραχύλου της μήτρας στην ίδια συνταγή, στο τεστ Παπα-Νικολάου. Προφανώς και ήταν μια φοβερή έτσι, ανακάλυψη του Γιώργου του Παπα-Νικολάου που άλλαξε τον ρου της ιστορίας γύρω από τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Βοήθησε να μειωθούν πάρα πολύ τα αντίστοιχα περιστατικά, να μειωθεί ο αριθμός των γυναικών που χάνουν τη ζωή τους από καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Αλλά 70-75 χρόνια μετά δεν είναι πολύ λογικό όλη η ιατρική να εξελίσσεται, όλη η επιστήμη να αλλάζει, όλα να προχωράνε και να συνεχίζουμε εμείς να στηρίζουμε την πρόληψή μας, τουλάχιστον στο συγκεκριμένο αντικείμενο, σε κάτι που ανακαλύφθηκε το 1950. Νομίζω ότι πρέπει να κοιτάξουμε μπροστά, πρέπει να δούμε τι γίνεται στις υπόλοιπες χώρες, όχι χθες, αλλά εδώ και αρκετά χρόνια, και όλα αυτά σιγά σιγά να τα ενσωματώσουμε στην ελληνική πραγματικότητα. Για να το πω έτσι και τελείως επιγραμματικά και συνθηματικά, όπως το όρισε ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, πρέπει μέχρι το 2030 ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας να αποτελεί μια σπάνια πάθηση, δηλαδή να υπάρχουν λιγότερα από 4 περιστατικά ανά 100.000 γυναίκες. Και πρέπει να βρούμε ποιοι είναι οι σωστοί πυλώνες οι οποίοι θα μας επιτρέψουν να πετύχουμε αυτόν τον στόχο. Εγώ μιλώντας με πολλούς συναδέλφους σου, βλέπω ότι δεν υπάρχει σημαντική προσέλευση των γυναικών. Πώς θα μπορούσαμε να ενεργοποιήσουμε τις γυναίκες να έρθουν στο ιατρείο ώστε να πετύχουμε αυτούς τους στόχους? Δηλαδή, τι γίνεται, ότι εμείς οι άνθρωποι της επικοινωνίας δρούμε περιεχόμενο στα social. Ποια μηνύματα θεωρείς ότι πρέπει να δώσουμε επιπλέον δύναμη? Κοίταξε, είχε κάνει κάποια στιγμή μια έρευνα το Πανεπιστήμιο Αθηνών για το πόσες γυναίκες κάνουν συστηματικό τεστ Παπα-Νικολάου στην πατρίδα του Γιώργου Παπα-Νικολάου. Και ήταν εντυπωσιακό ότι μόλις το 30% των γυναικών θα πήγαινε συστηματικά στον γυναικολόγο και να κάνει τον αντίστοιχο έλεγχο. Είναι προφανές πως αν πας σήμερα στον γυναικολόγο για μια προληπτική εξέταση επίπεδο καρκίνου τραχύλου της μήτρας και ξαναπάς μετά από 7 ή μετά από 10 χρόνια, αυτό δεν συνιστά κάποιο οργανωμένο πρόγραμμα πρόληψης, ούτε προφανώς εξασφαλίζει σε επίπεδο υγείας. Νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί παράγοντες που οδηγούν σε αυτήν την κατεύθυνση. Μία παράμετρος πολύ επίκαιρη, ας πούμε, είναι τα θέματα του COVID. Δηλαδή, πλέον πολλές γυναίκες φοβούνται ακόμα και την επίσκεψη στον γυναικολόγο, την έκθεση στον COVID, το συγχρονισμό με άλλους ανθρώπους, ενδεχομένως σε ένα σαλόνι, στο σασέρ του ιατρείου. Και είναι κάτι που πρέπει να μας απασχολήσει. Είναι χαρακτηριστικό ότι στην Αμερική υπολογίζεται ότι θα αυξηθεί σημαντικά η θνησιμότητα από πολλούς καρκίνους που τους προλαμβάνουμε, ακριβώς επειδή οι άνθρωποι δεν πήγαν να κάνουν τις προληπτικές εξετάσεις. Τώρα, μια άλλη παράμετρος είναι ότι κάποιες φορές οι γυναίκες δεν αισθάνονται άνετα στη γυναικολογική εξέταση και είναι κάτι το οποίο προφανώς δεν μπορεί να αλλάξει και εύκολα. Ναι, το φαντάζομαι. Είναι κάτι το οποίο έτσι τους απασχολεί αρκετά, αν μπορούν να το αναβάλουν, το αναβάλουν. Άρα νομίζω ότι πρέπει να βρούμε κάποια εργαλεία που δεν μπορούν να τις κατοχυρώνουν σε επίπεδο πιο μεσομακροπρόθεσμο σε σχέση με αυτό που έχουμε τώρα στο μυαλό μας. Είναι και οικονομικά δύσκολες εποχές για κάποιες γυναίκες. Δυστυχώς, ακόμα και η επίσκεψη στον γυναικολόγο, ειδικά αν να κάνουν κάποιες πιο εξειδικευμένες εξετάσεις, να αποτελεί έτσι
κάτι το οποίο οικονομικά να μην μπορούν να το υποστηρίξουν στον βαθμό που θα ήθελα. Και από την άλλη πλευρά, το κράτος δεν παρέχει τις αντίστοιχες δομές στο δημόσιο σύστημα υγείας για να ικανοποιήσει τις δικές τους ανάγκες. Άρα, νομίζω είναι πολλές οι παράμετροι που έτσι πρέπει να μας απασχολήσουν και να τις διορθώσουμε σιγά-σιγά. Στην ουσία, χρειάζεται μια σύμπραξη ιδιωτικού τομέα και δημοσίου να μπορέσει να αποκτήσει πρόσβαση η γυναίκα στο γιατρό της και στη σωστή πληροφορία. Αυτό που προκύπτει είναι κατά πόσο μπορούμε να προσεγγίσουμε τη γυναίκα, ποια είναι η κατάλληλη ηλικία δηλαδή να έρθει στο ιατρείο, για να δημιουργηθεί αυτή η κουλτούρα του ελέγχου μακροπρόθεσμα. Νομίζω ότι η γυναίκα, ξεκινώντας τη σεξουαλική της ζωή πλέον, τις προσωπικές της επαφές, καλό είναι να κάνει την πρώτη επίσκεψη στον γυναικολόγο. Ας είναι μια επίσκεψη για μια συζήτηση. Ποιος είναι ο στόχος της γυναικολογικής εξέτασης, ποιους καρκίνους μπορούμε να προλάβουμε, ποια άλλα θέματα μπορούν να μας απασχολήσουν σε επίπεδο γυναικολογικής υγείας, ποια είναι τα συμπτώματα που χρήζουν επίγουσας εξέτασης. Έστω και για μια ενημέρωση με το που ξεκινάει η γυναίκα την προσωπική της ζωή, τη σεξουαλική της ζωή, καλό είναι να επισκεφτεί τον γυναικολόγο. Τώρα, σε επίπεδο προληπτικού ελέγχου για καρκίνο τραχύλου της μήτρας, φαίνεται ότι εφόσον η γυναίκα έχει ξεκινήσει η σεξουαλική της ζωή, ο έλεγχος ξεκινάει στα 21 έτη. Δηλαδή, δεν φαίνεται πλέον ότι μας παρέχει κάτι το να ξεκινήσουμε τους αντίστοιχους ελέγχους σε μικρότερες ηλικίες. Ωραία. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Το θέμα μας είναι αν θα μπορέσουμε να φέρουμε τη γυναίκα στο ιατρείο έτοιμη να αποδεχτεί ελέγχους που να αφορούν το παρελθόν και τη σεξουαλική του ζωή. Δηλαδή, να της εξηγήσουμε τι είναι ο HPV, να καταλάβει την ουσία του θέματος που προσπαθούμε να λύσουμε και το μήνα που διανύουμε, δηλαδή που είναι ο μήνας ευαισθητοποίησης για τον HPV. Πραγματικά θεωρείς ότι οι γυναίκες ξέρουν τι είναι ο HPV? Είναι εντυπωσιακό ότι ακόμα και οι γυναίκες οι οποίες έχουν συστηματικό έλεγχο δεν ξέρουν για ποιο λόγο τον κάνουν και ποιο είναι έτσι το background, ας πούμε, ποιο είναι το υπόβαθρο όλης αυτής της ιστορίας που λέγεται καρκίνο τραχύλου της μήτρας. Πρακτικά ο HPV είναι ένας ιός, έτσι. Είναι ένας ιός ο οποίος έχει βρεθεί ότι ενοχοποιείται για το 99,7% των καρκίνων τραχύλου της μήτρας. Με άλλα λόγια, δεν υπάρχει καρκίνος τραχύλου της μήτρας αν δεν έχει προηγηθεί μια χρόνια, μια εμένουσα HPV λίμωξη. Έρχονται πολλές γυναίκες και λένε «Μα γιατρέ, εγώ προσέχω στην προσωπική μου ζωή» ή «Όλα με τα Παπα-Νικολάου τώρα ήταν φυσιολογικά, άρα δεν έχω εκτεθεί στον ιό». Δεν ισχύουν και δεν υπάρχει 100% διασφάλιση για αυτά. Με βάση τις διεθνείς στατιστικές, σήμερα που μιλάμε, υπολογίζεται ότι το 80% του σεξουαλικά ενεργού πληθυσμού έχει περάσει τουλάχιστον ένα επεισόδιο HPV λίμωξης, ακόμα και αν δεν το έχει ποτέ καταγράψει, δεν το έχει ποτέ πιστοποιήσει επίσημα. Οι experts στο μεταξύ στο συγκεκριμένο πεδίο σε όλο τον κόσμο λένε ότι από τη στιγμή που κάποιος άνθρωπος έχει σεξουαλική ζωή, νομοτελειακά θα εκτεθεί κάποια στιγμή στον ιό. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να τον αποφύγει. Οπότε καλό είναι και να ξέρουμε πώς μπορούμε να μειώσουμε την πιθανότητα έκθεσης, αλλά να ξέρουμε και ποια είναι η σωστή παρακολούθηση δηλαδή, μετά. Αν θέλαμε να πούμε δύο πράγματα που να μπορούσε να εστιάσει κάποιος. Στο κομμάτι, καταλάβαμε τι είναι ο HPV, πώς μεταδίδεται. Με πολύ σύντομο τρόπο, ώστε να μπορέσουμε να εστιάσουμε στα μηνύματα, ώστε να καταλάβει ο κόσμος πώς να προστατευτεί. Ο HPV είναι πρακτικά το πιο συχνό σεξουαλικά μεταδιδόμενο νόσημα και μπορεί να μεταδοθεί με όλους τους πιθανούς τρόπους σεξουαλικής επαφής. Με την κολπική επαφή, με την προκτική επαφή, με τη στοματική επαφή, με δάχτυλα με μολυσμένα αντικείμενα, πολύ πιο σπάνια με κοινές πετσέτες, κοινά εσώρουχα. Δεν μεταδίδεται και αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε από πόμολα, από βρύσες, από τουαλέτες. Δεν μεταδίδουν με αυτόν τον τρόπο. Άρα πρακτικά είναι ένα σεξουαλικώς μεταδιδόμενο νόσημα. Μάλιστα. Οπότε είναι ξεκάθαρο ότι μεταδίδεται με τη σεξουαλική επαφή. Άρα όσοι είναι active σεξουαλικά πρέπει να προσέχουν πάρα πολύ, ανεξαρτήτως τις επιλογές που έχουν. Ακούγεται πολλά και για το εμβόλιο. Υπάρχει δυνατότητα να απολαύουμε τον HPV με το εμβόλιο που υπάρχει για την πρόληψη? Πραγματικά το εμβόλιο κατά το HPV είναι ένα δώρο της επιστήμης στα παιδιά μας. Υπάρχει εδώ και αρκετά χρόνια και έχει πλέον πολύ μεγάλη εμπειρία. Να ξεκαθαρίσουμε ότι υπάρχουν 40 διαφορετικοί τύποι του ιού HPV που προσβάλλουν το γυναικείο γεννητικό σύστημα. Το πιο καλό, ας πούμε, διαθέσιμο εμβόλιο καλύπτει για τους 9 αυτούς τύπους. Τους 2 πιο συχνούς που κάνουν κονδυλώματα και τους 7 πιο συχνούς που κάνουν κακοήθειες. Είναι σημαντικός ο εμβολιασμός, παρέχει εξαιρετική αποτελεσματικότητα στην πρόληψη του καρκίνου, των προκαρκινικών αλλοιώσεων. Φαίνεται ότι βοηθάει όχι μόνο για τον καρκίνο τραχύλου της μήτρας, αλλά και για άλλες κακοήθειες που σχετίζονται με HPV λίμωξη, π.χ. κακοήθεια στο στοματοφάριγγα, που εκεί πέρα δεν υπάρχει προληπτικός έλεγχος. Και από την άλλη πλευρά είναι ασφαλές εμβόλιο, δηλαδή έχει αθροιστεί πλέον εμπειρία δεκαετιών, δεδομένα από πραγματικό κόσμο, εκατοντάδες χιλιάδες εμβολιασμοί. Δεν φαίνεται ότι σχετίζεται με αυξημένη πιθανότητα να συμβούν έτσι σοβαρές ανεπιθύμητες ενέργειες. Βασίλη, μιας και μιλάμε, μου είπες τη λέξη κονδυλώματα. Έτσι βγήκε κονδυλώματα. Τι συμβαίνει? Γιατί είναι πολύ γνωστά τα κονδυλώματα στον κόσμο.
Τα κονδυλώματα είναι πρακτικά μία από τις πιθανές εκδηλώσεις του ιού HPV. Είναι σαν να λέμε για τον COVID ότι ο COVID μπορεί να μας κάνει ανοσμία, αλλά δεν είναι υποχρεωτικό ότι κάθε COVID λίμωξη συνοδεύεται από ανοσμία. Άρα λοιπόν ο ιός HPV μπορεί να μας κάνει έτσι αυτά τα μικρά κουνουπιδάκια που βλέπουν συνήθως οι γυναίκες στα εξωτερικά γεννητικά όργανα και οι άντρες προφανώς. Αλλά από την άλλη πλευρά μπορεί να μην μας κάνει κάποια κλινική εκδήλωση, να μην ξέρουμε πώς το έχουμε τον ιό, απλά ο ιός να υπάρχει στο γυναικείο γεννητικό σύστημα και να το ανακαλύψουμε, ας πούμε, κάνοντας το τεστ Παπα-Νικολάου ή κάποιες πιο εξειδικευμένες εξετάσεις όπως είναι το HPV testing. HPV testing, δηλαδή. HPV testing. Ζούμε στην εποχή του PCR και... Νωρίτερα μου είχες πει, συγγνώμη κιόλας, σχετικά με το test PAP. Τι από τα δύο? Να το πω τελείως απλά. Ναι, το ναι. τεστ Παπα-Νικολάου είναι κάτι το οποίο υπάρχει εδώ και δεκαετίες στην ιατρική μας ζωή. Ουσιαστικά ανιχνεύει κυταρικές αλλοιώσεις οι οποίες ξεκινάνε από μια χρόνια HPV λίμωξη. Το HPV test είναι η εξέταση η οποία μας λέει αν σήμερα που μιλάμε υπάρχει ένας ενεργός ιός, επιθετικός ιός στο γυναικείο γεννητικό σύστημα. Αν δηλαδή υπάρχει το αίτιο που μέσα στους επόμενους μήνες, τα επόμενα χρόνια μπορεί να δημιουργήσει κάποια πιο σοβαρά προβλήματα. Όλες οι μεγάλες χώρες πλέον βασίζουν τον προληπτικό έλεγχο και τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας στο HPV test. Είναι μια εξέταση PCR, ξέρουμε και πάλι λόγω του COVID τι σημαίνει PCR. Έχουμε εξοικειωθεί όλοι με τις λέξεις έτσι πλέον. ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Είναι μια εξέταση που ουσιαστικά ο τρόπος λήψης είναι ίδιος με το τεστ Παπα-Νικολάου, μπορεί να συνδυαστεί με το τεστ Παπα-Νικολάου και μας παρέχει το αρνητικό αποτέλεσμα μια πολύ καλύτερη κατοχύρωση. Με άλλα λόγια, τεστ Παπα-Νικολάου αρνητικό σημαίνει ότι μπορεί 30 με 40% να κάνουμε λάθος. Κάτι να υπάρχει και να μην το έχουμε βρει ακόμα. Όταν κάνουμε και Παπα-Νικολάου και HPV test σε γυναίκες άνω των 30 ετών και είναι και οι δύο εξετάσεις καθαρές, αρνητικές, αυτό σημαίνει ότι αυτή η γυναίκα έχει μια πιθανότητα μόλις 0,15% σε βάθος πενταετίας να εμφανίσει μια σοβαρή προκαρκινική αλλίωση. Άρα πραγματικά είναι καλά, πραγματικά έχει μια πολύ καλή κατοχύρωση γύρω από τα θέματα του καρκίνου τραχύλου της μήτρας. Άρα δηλαδή συστήνουμε άφοβα σε όλες τις γυναίκες τουλάχιστον να κάνουν μία φορά ένα τεστ HPV, ένα DNA test και κάθε πότε πρέπει να επαναλαμβάνονται αυτή την εξέταση? Όλες οι μεγάλες επιστημονικές εταιρείες, επιστημονικοί οργανισμοί του εξωτερικού, οι οποίοι ασχολούνται με το συγκεκριμένο αντικείμενο, λένε ότι το HPV test πρέπει να ενσωματώνεται στον προληπτικό έλεγχο των γυναικών τουλάχιστον από την ηλικία των 30 ετών και μετά. Και καλό είναι η συγκεκριμένη εξέταση να επαναλαμβάνεται στην πενταετία. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, και πάλι επανέρχομαι σε αυτό που είπα προηγουμένως, βάζοντας στο στόχο της σπάνιας πάθησης για τον καρκίνο τραχύλου της μήτρας το 2030, λέει ότι χρειαζόμαστε το 70% των γυναικών να έχει κάνει HPV test μια φορά στα 35 και σίγουρα και μια φορά στα 45. Και σε επίπεδο εμβολίου χρειαζόμαστε το 90% των κοριτσιών μέχρι την ηλικία των 15 ετών να είναι εμβολιασμένο. Δυστυχώς και στο ένα και στο άλλο ποσοστό απέχουμε δραματικά στη χώρα μας από τους στόχους που έχουν τεθεί. Ναι, και γι' αυτό σήμερα κιόλας είναι η συνάντησή μας, ώστε και σε επίπεδο συμβουλευτικό βάσει της ειδικότητάς σου και της εμπειρίας σου να μπορέσεις να μας δώσεις ένα πολύ καλό feedback, ώστε να χαράξουμε μια στρατηγική για το 2022-2023, για την επόμενη διετία-τριετία, ώστε να μπορέσουμε να πετύχουμε στόχους ποιοτικούς και να φέρουμε όσο γίνεται περισσότερο κόσμο μέσα στον εμβολιασμό και στον προσυμπτωματικό έλεγχο. Νομίζω πως χρειάζεται πολύ καλή ενημέρωση με όλους τους πιθανούς τρόπους, με τους σύγχρονους τρόπους. Τα κοινωνικά δίκτυα, ας πούμε, είναι μια πολύ καλή αφιτηρία για κάτι τέτοιο. Εμβολιασμός όλων των κοριτσιών μέχρι την ηλικία των 15 ετών. Να συζητήσουμε ως κράτος το ενδεχόμενο εμβολιασμού των αγοριών. Ήδη ακούγονται διάφορες συζητήσεις. Πολλές μεγάλες χώρες του εξωτερικού το παρέχουν αυτό με την εξαιρετική αποτελεσματικότητα, πολύ μεγάλη ασφάλεια και στο τέλος της ημέρας είναι σεξουαλικός μεταδεδόμενος ιός. Όπως κινδυνεύουν οι γυναίκες, κινδυνεύουν και οι άντρες. Και από κακοήθειες, αλλά και να το μεταδώσουν. Δεν υπάρχει λογική στο να μην εμβολιάζονται οι άντρες. Και από εκεί και πέρα, σε επίπεδο προληπτικού ελέγχου, σε επίπεδο ιατρείου, πολύ καλή ενημέρωση και των επαγγελματιών υγείας, αλλά και των γυναικών για την αξία του HPV test. Δηλαδή, και τα συνέδρια και οι ημερίδες και οι επιστημονικές εκδηλώσεις πρέπει να έχουν σαν στόχο την ευαισθητοποίηση της επιστημονικής κοινότητας και την υιοθέτηση του HPV test, αλλά πλέον και οι γυναίκες πρέπει με αποφασιστικό τρόπο, πηγαίνοντας στον γυναικολόγο τους, να ζητάνε να κάνουν αυτή την εξέταση. Βασίλη, το θέμα του HPV είναι πολλά χρόνια που συζητιέται σε πολλά συνέδρια, πολλές ημερίδες, εκπαιδεύσεις, μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες, διαγνωστικές εταιρείες έχουν μπει στο στίβο αυτό να εκπαιδεύσουν τον κόσμο. Πού θεωρείς ότι αυτές οι εταιρείες πρέπει να κάνουν ένα βήμα διαφορετικό στο θέμα της προσέγγισης? Ίσως τρομάζουν οι γυναίκες περισσότερο, οι έφηβοι, δηλαδή πάνω στο κομμάτι του εμβολιασμού, της πρόληψης.
πώς θα μπορούσαν να διοχετεύσουν την ενέργειά τους για να πετύχουμε αυτό το στόχο, δηλαδή? Ναι, νομίζω ότι έχει επενδυθεί πολύς χρόνος και ποιοτικός χρόνος για την ενημέρωση των επαγγελματιών υγείας. Προφανώς μπορεί να γίνουν ακόμα και άλλα πράγματα, αλλά κάτι το οποίο ακόμα δεν το έχουμε ακουμπήσει στο βαθμό που πρέπει είναι να απευθυνθούμε κατευθείαν στην κοινωνία. Να ξέρουν δηλαδή όλες οι γυναίκες ποια είναι τα ωφέλη εμβολιασμού, ποια είναι τα ωφέλη του σύγχρονου προληπτικού ελέγχου για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας και να είναι συμμέτοχοι στις αποφάσεις που λαμβάνουν για την υγεία τους. Δηλαδή αυτό το μοντέλο που παλιά ή ακόμα και σήμερα πηγαίνει η γυναίκα στον γιατρό και του λέει ήρθα να κάνω ένα προληπτικό έλεγχο και ο γιατρός της λέει τι πρέπει να κάνεις και τίποτα περισσότερο. Και κανείς πραγματικά δεν μπορεί εκείνη τη στιγμή να αναρωτηθεί, είναι αυτά αρκετά, υπάρχει κάτι άλλο, είναι ο γιατρός μου τελείως ενημερωμένος, παρακολουθεί τις επιστημονικές εξελίξεις. Να πάει η ίδια γυναίκα και να βάλει την ατζέντα. Ξέρεις, άκουσα για το HPV test και άκουσα για τα πλεονεκτήματά του. Ή άκουσα για τα ωφέλη του εμβολιασμού. Άκουσα, ας πούμε, ότι στην Αμερική το FDA έχει εγκρίνει να εμβολιάζονται οι γυναίκες μέχρι την ηλικία των 45 ετών. Τι κερδίζω αν κάνω το εμβόλιο παρότι είμαι μεγαλύτερη ηλικία από την ηλικία των 18 των 20 ετών? Άλλη μια ερώτηση που προκύπτει, γιατί είπες αυτό το εύρος της ηλικίας. Όταν μια γυναίκα είτε γνωστή με HPV και έχει έναν τύπο ογκογόνο το 16, έχει ένδειξη να κάνει μετά τον εμβόλιο? Εννοείται πως έχει ένδειξη να κάνει το εμβόλιο, με την έννοια το εμβόλιο καλύπτει από 9 διαφορετικούς τύπους του ιού. Προφανώς ούτε θα βοηθήσει στο να αντιμετωπίσει το HPV-16, ούτε θα χειροτερέψει τα πράγματα, θα της παρέχει όμως πολύ καλή προστασία από τους υπόλοιπους τύπους του ιού. Με άλλα λόγια, όσο το αμυντικό σύστημα του οργανισμού της δίνει μια μάχη για να καθαρίσει τον HPV-16, να μην έχει προβλήματα από όλους τους επιθετικούς τύπους του ιού. Είναι χαρακτηριστικό δε ότι ακόμα και αν θεραπεύσουμε με κάποιες μικροεπεμβάσεις που λέγονται κορονοειδείς εκτομές τις γυναίκες λόγω προχωρημένης HPV λίμωξης, φαίνεται ότι ο εκ των υστέρων εμβολιασμός βοηθάει ακόμα και στη μείωση της πιθανότητας υποτροπής. Αυτό είναι έτσι πολύ σύγχρονα επιστημονικά δεδομένα που συζητώνται με μεγάλο ενδιαφέρον στα επιστημονικά συνέδρια σήμερα που μιλάμε. Εμβόλιο. Νομίζω ότι έχουμε ένα φοβερό όπλο στα χέρια μας, δεν το έχουμε αξιοποιήσει, ήρθε να το αλλάξουμε αυτό. Έχεις δίκιο. Υπάρχουν όμως ενστάσεις τώρα, συζητάμε, επειδή στην ηλικία τη δική μου έχω πολλές φίλες, οι οποίες μου λένε, Τζόρτζ, ότι πάνω στο κομμάτι εμείς προσπαθούμε να κάνουμε παιδάκι, πρέπει να εμβολιαστούμε τώρα, να τον αποφύγουν τον εμβολιασμό για τον HPV. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε επίπεδο γονιμότητας. Δεν φαίνεται ότι το HPV εμβόλιο εμποδίζει το να μείνει μια κοπέλα έγκυος με το φυσικό τρόπο ή συνδέεται με ανεπιθύμητα σύμπτωματα της ιδιωτικής εγκυμοσύνης. Προφανώς, καλό είναι να έχει ολοκληρωθεί ο εμβολιασμός πριν τη σύλληψη. Αν μεσολαβήσει η σύλληψη πριν ολοκληρωθούν όλες οι δόσεις του εμβολίου, εκεί πέρα δεν κάνουμε το εμβόλιο μέσω εγκυμοσύνης. Περιμένουμε το καλό να γεννήσει η κοπέλα και το κάνουμε αμέσως μετά. Ξέρεις τι κράτησα? Στην αρχή της συζήτησης μου είπες ότι ένας λόγος που δεν προσέρχονται στα ιατρεία είναι το οικονομικό σκέλος. Πλέον έχω διαβάσει ότι υπάρχει αποζημίωση. Πλέον το κράτος αποζημιώνει μέσω ΕΟΠΗ την εξέταση. Είναι πραγματικότητα αυτό? Υπάρχει δυνατότητα να το συναντάτε στο ιατρείο, στην καθημερινότητά σας? Ναι, υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Δεν είναι όλες οι κοπέλες ενήμερες γι' αυτό και τι δυνατότητες έχουν. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε και όχι μόνο το σκέλος της οικονομικής αποζημίωσης, αλλά και το τι τεστ πρέπει να κάνουμε. Δηλαδή, ξέρετε, ζούμε στην εποχή του PCR και προφανώς κάθε εργαστήριο μπορεί να έχει αναπτύξει μια δικά του τεχνική, μια δικά του πλατφόρμα και να λέει ότι κάνουμε HPV test. Δεν είναι έτσι. Νομίζω ότι σε ένα διεθνοποιημένο περιβάλλον πρέπει να μιλάμε μια κοινή γλώσσα με το εξωτερικό, με τις μεγάλες χώρες. Αυτή τη στιγμή έχουμε τη δυνατότητα στην Ελλάδα να παρέχουμε προϊόντα HPV test τα οποία έχουν την έγκριση του αμερικάνικου EOF. Είναι τα πιο αξιόπιστα της αγοράς. Είναι αυτά που έχουν βασιστεί οι μελέτες οι οποίες θεμελίωσαν την αξία του HPV test. Οπότε όχι απλά HPV test γενικά και αόριστα, αλλά κάτι πολύ πιο συγκεκριμένο, κάτι πολύ πιο ποιοτικό, κάτι που θα μας κάνει να αισθανόμαστε σίγουροι και σίγουρες οι ασθενείς μας. Ναι, εσύ Βασίλη είσαι και υπέρμαχος και της δεύτερης γνώμης και γενικότερα είσαι υπέρμαχος στο να δίνεις αξιόπιστες λύσεις και να προτείνεις στους ασθενείς σωστά πράγματα με την έννοια να φτάσουν πιο γρήγορα στον επιθυμητό στόχο. Σωστό, και νομίζω ότι η ιατρική δεν γίνεται με εγωισμούς. Η ιατρική απαιτεί μια συνεχή ενημέρωση γύρω από τις επιστημονικές εξελίξεις. Πολλές φορές είναι ομαδική δουλειά, σχεδόν πάντα είναι ομαδική δουλειά και ο στόχος πρέπει να είναι ένας, η καλύτερη υγεία για τις ασθενείς μας. Τίποτα άλλο δεν έχει σημασία σε αυτήν την πορεία. Άρα η διαδικασία της ευαισθητοποίησης και της πρόληψης είναι πολύ απλά τα βήματα. Γιατί δεν έχει οικονομική επιβάρηση εφόσον κάποιος είναι ασφαλισμένος στην ΕΟΠΗ, η εξέταση έχει χαμηλό κόστος, η συμμετοχή του δηλαδή. Είναι απόλυτα εφικτή, χωρίς ιδιαίτερη επιβάρηση για τις γυναίκες. Ο ΕΟΠΗ καλύπτει πλέον το HPV test και με τη μορφή του προληπτικού ελέγχου. Νομίζω ότι
Πρέπει να το ξέρουν οι γυναίκες αυτό, πρέπει να πάνε και να το διεκδικήσουν. Ναι, καταλαβαίνω. Άρα, απλά βήματα. Επίσκεψη στον γυναικολόγο, προληπτικά. Ζητάμε ότι θέλουμε να κάνουμε έναν έλεγχο. Προτείνει ο γιατρός, ζητάμε να κάνουμε αξιόπιστες εξετάσεις. Επιμένουμε σε αυτό, όπως ψάχνουμε πάντα τη σωστή πληροφορία. Και να περάσουμε τώρα στο κομμάτι το εταιρικό. Πώς μπορεί ο ιδιωτικός τομέας να στηρίξει όλη αυτή την προσπάθεια? Δηλαδή, σε επίπεδο εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, θεωρείς ότι μεγάλες εταιρείες θα μπορούσαν να μπουν στη διαδικασία και να προτείνουν στους υπαλλήλους τους να μπουν στη διαδικασία να κάνουν ελέγχους? Με ανώνυμο τρόπο, βέβαια, να προστατεύσουμε όλα τα προσωπικά δεδομένα και να παροτρύνουμε, δηλαδή, τις γυναίκες. Νομίζω ότι όλες οι μεγάλες εταιρείες, οι οποίες πραγματικά έτσι ενδιαφέρονται για την υγεία των ασθενών τους και για την υγεία των εργαζομένων τους και σίγουρα ενδιαφέρονται πολύ γι' αυτό, πρέπει να επικαιροποιήσουν τα πρωτόκολλά τους. Και αυτό μπορεί να γίνει σε συνεργασία με τις ασφαλιστικές εταιρείες, οι οποίες καλύπτουν λίγο πολύ τους υπαλλήλους τους. Με άλλα λόγια, πρέπει να κάτσουν και να πούνε: εντάξει, καρκίνος τραχύλου της μήτρας, τι κάναμε ως τώρα, τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε, πώς θα το ενσωματώσουμε αυτό, πώς θα εκπαιδεύσουμε τους υπαλλήλους μας. Πρέπει να περάσουμε σε μια τελείως διαφορετική κουλτούρα, όπου η Ελληνίδα θα έχει την ίδια αντιμετώπιση και τον ίδιο προληπτικό έλεγχο στην Ελλάδα, όπως τον έχει η Αμερικανίδα στη Νέα Υόρκη, η Αγγλίδα στο Λονδίνο, η Γερμανίδα στο Βερολίνο. Δεν έχουμε πραγματικά τίποτα να ζηλέψουμε αυτές τις χώρες. Έχουμε και τους γιατρούς, έχουμε και τα εργαλεία. Μας λείπει η ενημέρωση, μας λείπει η ευαισθητοποίηση. Πάμε λοιπόν να το αλλάξουμε όλο αυτό. Γενικότερα η αλλαγή τρόπου ζωής και σκέψης. Να δούμε τα πράγματα διαφορετικά. Δηλαδή να φύγουμε από τη θεωρία και να πάμε στην πράξη, να πάρουμε τις ζωές μας στα χέρια. Έτσι ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει όλοι να προσπαθήσουμε πάνω σε αυτό, να πάμε στην προσπάθεια να αλλάξουμε, στη δύσκολη πλευρά, να κάνουμε το βήμα, δηλαδή να γίνουμε καλύτεροι, να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας και να ζητήσουμε αξιόπιστες λύσεις. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι μπορεί να επιτευχθεί αυτό. Είναι μια ομαδική προσπάθεια σχετικά με το κομμάτι της ευαισθητοποίησης και της πρόληψης. Πρέπει να συνδράμουμε όλοι. Θεωρώ ότι υπάρχουν κάποιες ιδέες που μπορούν να τρέξουν μέσα σε αυτό το μήνα και να ακολουθήσουν και όλο το δεκάμηνο. Δηλαδή, να μην περιμένουμε το Γενάρη κάθε χρόνο για να μιλήσουμε για τον HPV. Ο HPV είναι κάθε μήνα, κάθε μέρα εδώ. Άρα, κάθε μέρα πρέπει να κάνουμε ελέγχους, κάθε μέρα πρέπει να δημιουργούμε ευαισθητοποίηση, περιεχόμενο. Θα ήταν πάρα πολύ όμορφο, όπως και εσείς στα δικά σου social media και στα εταιρικά σου κανάλια, περιεχόμενο ευαισθητοποίησης. Θα ήταν όμορφο να το δούμε από όλους τους γυναικολόγους συναδέλφους σου. Δηλαδή, για αυτό το μήνα. Πώς είστε στο σύνολο στην Ελλάδα? Είμαστε σίγουρα πάνω από 2-3 χιλιάδες. 2-3 χιλιάδες. Αν βγήσουν όλοι ένα βίντεο 1 λεπτού για την πρόληψη, θα γίνει μια διάχυση της πληροφορίας σε πολύ μεγάλο επίπεδο. Νομίζω θα είναι υπεραρκετό. Θα είναι μια φοβερή αφετηρία για να αλλάξουν τα πράγματα. Θα είναι μια φοβερή αφετηρία, να πάμε στην πράξη δηλαδή. Θεωρώ ότι πρέπει άμεσα να βρούμε τις λύσεις. Θεωρώ ότι από την δική μας πλευρά, στο ιδιωτικό τομέα, εγώ κιόλας αυτό το μήνα θα κάνουμε μια καινοτόμα δράση. Θα μπούμε άμεσα στο να δώσουμε πρόσβαση σε γυναίκες. Εγώ, δηλαδή, με τη δική μου εταιρεία, ο Γιώργος Σπυράκης, θα παρέχουμε σε 100 γυναίκες τον προληπτικό έλεγχο, εντελώς δωρεάν. Δηλαδή, μπορούν να πάνε σε οποιοδήποτε γιατρό θέλουν στην Ελλάδα, να μιλήσουν, να επικοινωνήσουν μαζί μας, ώστε να καλύψουμε και τη δαπάνη και τις επισκέψεις του γιατρού. Έχουμε εξαιρετική ιδέα και πολλά συγχαρητήρια γι' αυτό, Γιώργο. Καλά. Ο σκοπός είναι να δώσουμε τη δυνατότητα πρόσβασης και να βρούμε και μιμητές. Δηλαδή, και άλλες εταιρείες να μπουν σε αυτή τη διαδικασία και να στηρίξουν τις γυναίκες. Έτσι ακριβώς. Να δώσουν πρόσβαση στον κόσμο, στην ιατρική κοινότητα. Να μπορέσουν να κάνουν τις εξετάσεις. Θα ακολουθήσουν οδηγίες στο πώς θα γίνει όλη αυτή η διαδικασία, ώστε να μπορέσουν να συμμετέχουν οι γυναίκες σε αυτό το εντός εισαγωγικών διαγωνισμό, γιατί σίγουρα θα είναι πολλές συμμετοχές. Εγώ, Βασίλη, θέλω να σε ευχαριστήσω για τον χρόνο σου σήμερα εδώ. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου έδωσες έτσι την πρώτη Τρίτη, όπως είπες και στις νέες χρονιάς, να αγγίξουμε ένα θέμα το οποίο υπήρχε για πολλές δεκαετίες και θα υπάρχει στη ζωή μας. Να το απομυθοποιήσουμε, να πούμε ότι ο HPV πράγματι είναι παντού, αλλά τώρα έχουμε και τα εργαλεία τα κατάλληλα και για να προστατευόμαστε και αν τελικά υπάρχει κάποια λίμωξη η οποία μένει σε βάθος χρόνου, να την αντιμετωπίσουμε με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Ο στόχος είναι ένας, Γιώργο. Όσο το δυνατόν λιγότερα περιστατικά καρκίνου τραχύλου της μήτρας μέσα στα επόμενα χρόνια. Ναι. Και πραγματικά συγχαρητήρια για τη δική σου πρωτοβουλία. Εύχομαι να βρει μιμητές. Εύχομαι το κράτος να καταλάβει και τη δύναμη του ιδιωτικού τομέα στο συγκεκριμένο αντικείμενο και πώς θα μπορούσαν μέσα από συνεργασίες να προχωρήσουν ακόμα καλύτερα τα πράγματα για τις γυναίκες της χώρας μας. Και πραγματικά να αλλάξουμε.
όλα έχουν αλλάξει γύρω μας, να κρατήσουμε τα θετικά και η επιστημονική πρωτοπορία, οι επιστημονικές αλλαγές είναι μέσα στα θετικά των τελευταίων ετών. Να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες που μας τώρα μας δίνει και να έχουμε μια υγεία πολύ καλύτερη, πολύ ποιοτικότερη και για εμάς και για τους ανθρώπους που μας αγαπάνε. Ναι, πρέπει να πάρουμε τη ζωή στα χέρια μας και να τις προστατεύσουμε και να διεκδικήσουμε το μέλλον. Λοιπόν, εγώ Βασίλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου που ήρθες στο Παγκράτη σήμερα το πρωί. Πραγματικά ανάμεσα στα χειρουργεία. Η πρώτη Τρίτη μαζί του χρόνου, εγώ πραγματικά ευχαριστώ. Πιστεύω ότι θα έχουμε ένα δυναμικό 2022. Τέλεια. Μακάρι, το πιστεύω και εγώ πολύ αυτό. Και ξεκινάμε έτσι πολύ δυναμικά. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε σύντομα. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στο σχεδιασμό σου και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Να είσαι καλά. Μόλις τελείωσε το meeting με τον Βασίλη, τον Βασίλη το Σιούλα, ένας γιατρός με πολύ μέλλον που προσπαθεί να βοηθήσει τις γυναίκες, ένας γυναικολόγος, πολύ σημαντικός στην πόλη, στην Αθήνα, δικαιωμένος. Έδωσε αρκετές συμβουλές σε μένα το πώς να χειριστούμε διάφορα θέματα για την πρόληψη καρκίνου τραχύλου της μήτρας, για τον HPV. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος στο μέλλον θα τον ακούμε συνέχεια και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο του που μου έδωσε σήμερα. Το Γενάρη είναι ο μήνας πρόληψης ευαισθητοποίησης για τον καρκίνο τραχύλου της μήτρας. Ετοιμάζουμε ένα δυνατό project να ενημερώσουμε τον κόσμο, να τον ευαισθητοποιήσουμε. Θα παρέχουμε αρκετά πράγματα στις γυναίκες. Στο επόμενο βίντεο θα μπορέσουμε να τα συζητήσουμε την ερχόμενη εβδομάδα. Θέλω να σας ευχαριστήσω σήμερα που βλέπετε αυτό το βίντεο και συμμετέχετε στη διαδικασία. Είναι αρχές του 2022. Εγώ μοιράζομαι τους στόχους για το 2022. Θέλω να μου γράψετε και εσείς από κάτω ποιοι είναι οι δικοί σας στόχοι και πώς θεωρείτε ότι μπορούμε να βοηθήσουμε στην ευαισθητοποίηση για την πρόληψη του καρκίνου τραχύλου της μήτρας.